Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε σε άλλη μια εκπομπή Σάββατο και Απόβραδο. Πόψε να δείτε σκοτωμούς, ανθρώπους να παγιώνουν και μέσα από τα δύστιχα πάλες να ξυσπαθώνουν. Μπράβο Θεοδόρου! Καλώς ήρθετε ιστορικ με την καλή υγεία. Χρήστα και Λάτσι Καηλή, Κωστή και σου Ηλία. Θέλω να δω από όλους σας ποιος πιάνει τα βραβεία. Ουλί σας. Έχω απάντηση πάλι. Είστε προετοιμασμένοι παιδιά σήμερα. Τους τσατιστές που φέραμε το πάλιωμα να στήσουν, λαλείς να καταφέρουν υπόψη για να τσατίσουν. Τον πύχη βάλουμε ψηλά για να τον πεταχτούμε. Μαν μπατσελί η τέχνη τους εν τούτον που φοβούμε. Απαναγία μου τα κουβέντα. Λοιπόν, ένα λεπτό ρε κοπέλια, γιατί γραμμένο τσάτισμα δεν γίνεται κοπέλια. Κοίταξε, όσοι εκπαιδεύονται Χρήστο έτσι γίνεται. Γράφονται έτσι. Είσαι καλός τραγουδιστής και εσύ Βασιλικούλα. Ναι. Όμως πάνω στο τσάτισμα μοιάζετε αμπελοπούλια που πιάνεστε πας στα βερκά και βγάλουν τα φτερά σας και τρώεστε πότε βραστά και πότε σαν ξινάτα. Και επειδή... Ήταλος. Έτσι. Και επειδή αγαπημένα Χρήστο, δαμέ, κάνουμε παρέα με όλους, ξέρουμε τους όλους, δαμέ, τους λαϊκούς ποιητές που φέραν τους τσατιστές μας, δαμέ, να μας βοηθήσουν, να μας υποστηρίξουν λίγο. Μα αγάπη μου, γι' αυτό που είπα ότι τρώμαστε ούτε βραστή είτε ξιδάτα, διότι έχει τσατιστές. Εγώ τούτο που κατάλαβα είναι ότι είμαστε πανάκριβια. Βέβαια. Πόσα πάει το κάθε αμπελοπούλι? Ακατάχνοτα.
Έχει κανέναν που ξέρει, ο ξένα. Όχι, άλλαξε θέμα γιατί... 25 ευρώ του ζήτημα. Άλλαξε θέμα. Ευχαριστώ φίλοι που μου για τούτα ούλα που πες. Εντζαβριόν ένα στο χορκό να σε ταΐσω κουπένα, σε ταΐσω κουπές. Έχει και τα τυχερά το Φιλίππου δηλαδή. Συγγνώμη. Λοιπόν, Κούλη, πού πάμε? Νομίζω να πάμε έτσι σε έναν τραγούδι πριν αρκεψεί ο πόλεμος με ατσατιστά και να γνωρίσουμε τους υπόλοιπους να βγουν τα σπαθιά. καλεσμένους. Να βγουν τα σπαθιά. Έτσι πρέπει.
Μαρία. Μπράβο Μαρία. Λοιπόν, πρέπει να παρουσιάσουμε την πιο μικρή μας χορεύτρια εδώ, τη Μαρία μας. Με τα μπλούτια της. Ναι, βέβαια, είμαστε κομπλέ και αποστολή, αλλά και από μαλλί. Και εμφανισιακά, παιδιά, δεν έχουμε να πούμε κάτι, αλλά πρέπει να σας πω ότι και χορευτικά είναι άψογη. Μινιατούρα. Ναι, τώρα να κλείσουμε το Γενάρη 2 χρονών. Αγάπη μου. Μαρία μου. Γεια σου πουλάκι. Ναι, είμαστε ντροπαλές. Λοιπόν, μαζί μας απόψε για να δείξουμε τις ικανότητες μας ο κύριος Γρίστακος, ο Ανδρέας, καλώς όρισες. Καλώς σας είπαμε. Και τις ικανότητες στο chat της, αλλά και στο πιθκιάβλι. Και στο πιθκιάβλι μαζί. Ό,τι Είναι προκύψει. ο Ηλίας, ο Χατζή Μιχαήλ. Καλώς μας ήρθες, Ηλία. Καλώς ευρεθήκαμε. Το μικρόφωνο, Ηλία μου. Καλώς ευρεθήκαμε. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Και ο Κωνσταντίνος ο Χρήστου, ο Γρίλιας. Έχουμε και παρατσούκλια πιο δηλαδή. Να προσθέτουμε. Είναι παρατσούκλινο, ο Γρίλιας είναι της οικογένειας επίθετο. Έρχεται. Ναι, πάει πακέτο. Πάει πακέτο. Λοιπόν, από την άλλη πλευρά έχουμε τον κύριο Αρτέμι Καηλή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας προσκαλέσατε. Θα προσπαθήσουμε να εμπλουτίσουμε το πρόγραμμα για να σας πούμε ερωτικά τσατιστά και ό,τι άλλον ζητήσετε. Ότι προκληθείτε. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Έχουμε και τον κύριο Ανδρέα Λάτσι. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση σας. Τόσο εμείς όσο και οι χορευτές, οι χορεύτριες, οι τσατσιστές. Και ευχόμαστε σε όλον τον κόσμο και σε όλη την Κύπρο χρόνια πολλά και ο νέος χρόνος πέρκει φέρει και καμιά λύση. Έχω και ένα δύστιχο να θέλετε να το πω. Πάμε. Εν το εύχομαι από καρδιάς τούτον λαλό σας μόνον εγγελίσεις στο Κυπριακό να ζει ο νέος χρόνος, να ζει ο νέος χρόνος. Μπράβο. Μαζί μας επίσης η νέα γενιά θα εμπλουτίσει το πρόγραμμά μας χορευτικά και νομίζω να ξεκινήσουμε δειλά να δούμε αν μπαίνουν θέματα. Διαλέξετε. Ξέρουν και κανονίζουν τα μια χαρά. Θα πάμε ερωτικά. Σαν μια όμορφη μέραν των Χριστουγεννών και βάλε πάνω μου φωδιάν συνέχειαν κι αυτέ συνέχειαν κι αυτενό. Εμπαγκριστήκαινε γενικά όπως το πολυφαΐ. Σαν τον τυφλό που μες στο φωτσούλο θωρισκότα, αΐντζουλο θωρισκότα. Σήμερα να στέναξα και ένα λάμπρον εξεβεί.
ως το άστρον εσύσεν και σωτήσε κατέβην. Και τρώει με η έννοια μεν, π' ακόμα νευρεχήκαμε να δω τα που συνέβη. Να μου φακούσιν τα θερκά και να λαλείς που μια μερκάν πόφιε θα αντέξω. Ο Ηρακλής να γίνω και να τα πια που το λεμόν σφιχτά και να τα μπλέξω. Να τα δείσω να γίνει ως πας το δώμα σου σινήν, να φκώ για να σε κλέψω, να φκώ για να σε κλέψω. Μια νύχτα βαρύ χειμωνιάν έστεκα απόξω μια γωνιά μου ζούρα του στενού σου. Έκλαια όπως το μωρόν και γεντοσόνι στο γυρόνι αύρα του καμού σου η αύρα του καμού σου. Πρωτοχρονιάν εις τη δική της γειτονιάν να πάω να βρεθούμε, να πάω να βρεθούμε. Σαν πονάν ο παράδεισος κι οι δυο μέσα να μπούμε, κι οι δυο μέσα να μπούμε. Τα σέρκα σου σταυρών να με καρφώσουν πάνω. Κι να ζούμε να αγκαλιάνω σώτου να πεθάνω, σώτου να πεθάνω. Τον αέρα δεν τραβούνα και ποταμούς, θάλασσες και ωκεανούς να ρέσω σαν τη σφαίρα. Του κόσμου να χτύπω γύρω και να αρκούμε να σε χωρώ άσπρη μου περιστερά. Αν ξυψυχήσεις πριν μπούμεν έντζε να το αντέξω, έντζε να το αντέξω. Σαν πάσει στον παράδεισον
Δίσε με μέναν αλυσόν, μητά σου για να ρέξω, μητά σου για να ρέξω. Στο βουνό του Ολυμπού σίγοι Κρήτες να βκούσει. Εν την Αφροδίτην τη θέα να δούσει που λαλούσει. Πως έχει καλή θέικα κι ύστερη να στραφούσει. Ένα μάνε να σε δουνε σεν, η Αφροδίτη έχα σε μόνο στο μάνα που, σε μόνο στο μάνα που ζει.
έστιβα. Αν δεν την πιείς αμέσως, δεν έχει καμία αξία. Έλα παιδάκι μου, τελείωνε. Γλυκιά είναι. Σαν νεράκι, να μην χαθούν οι βιταμίνες. Μην ξεχάσεις το χυμό σου. Όλα τα καλά παιδιά. Όσο στύψατε, στύψατε. Νέος χυμός Live Καλημέρα. Ό,τι πιο κοντά στο φρεσκοστημένο. Μονορούφι. Ψυχή μένει πάντα νέα. Συμμαχώς μου τα νέα εσώρουχα μίας χρήσης. Tender Easywear. Tender Easywear. Φοριέται σαν εσώρουχο και εφαρμόζει τέλεια στο σώμα. Όταν νιώθω άνεση, σιγουριά και αυτοπεποίθηση, απολαμβάνω κάθε στιγμή χωρίς διακοπή. Εσώρουχα μίας χρήσης. Tender Easywear. Τώρα και σε νέο μέγεθος extra large. Το αύριο μπορεί να είναι καλύτερο. Γιατί το γράφεις εσύ. Εδώ. Σήμερα. Μαζί μας. Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Γράψε το μέλλον σου. Η τηλεψηφοφορία των τηλεθεατών για το Eurovision Song Project. Τηλεφώνησε στο νούμερο που αντιστοιχεί στο τραγούδι της επιλογής σου ή στείλε τον κωδικό του με SMS και στείλε το αγαπημένο σου τραγούδι στον 60ο διαγωνισμό Eurovision στη Βιέννη. Ποιο τραγούδι θα εξασφαλίσει το εισιτήριο στη Βιέννη? Τηλεφώνησε στο νούμερο που αντιστοιχεί στο τραγούδι της επιλογής σου ή στείλε τον κωδικό του με SMS και στείλε το αγαπημένο σου τραγούδι στον 60ο διαγωνισμό Eurovision στη Βιέννη. Η επιλογή είναι στα χέρια σου. Ιδίπους Τύραννος, του Σοφοκλή, στο θέατρο ΘΟΚ, κάθε Παρασκευή και Σάββατο. Διασκευή σκηνοθεσία Παναγιώτης Λάκκου. Ιδίπους Τύραννος, υπάρχουν οι πράξεις του έρωτα μετά. Χορηγός επικοινωνίας ΡΙΚ. Στο νέο τεύχος του Εύκολα και Σπιτικά Φεβρουαρίου ετοίμασε συνταγές για το σπίτι με καλή παρέα στον τζάκι. Ριζότο με μανιτάρια, εύκολη πίτσα σε γαλλική μπαγκέτα, κοτόπουλο σε πικάντικη μαρινάτα. Ακόμα χειμωνιάτικες λιχουδιές όπως μικρά λάβα κέικ σοκολάτας με γέμιση όρεο, το περίφημο Zacher Tort Αυστρίας και σιροπιαστό κέικ με καρύδα. Αυτή την Κυριακή μαζί με την καθημερινή. Eurovision Song Project, ο μεγάλος τελικός. 6 συμμετοχές διεκδικούν το εισιτήριο για τη Βιέννη. Eurovision 2015. Η μεγάλη στιγμή πλησιάζει. Κυριακή 1η Φεβρουαρίου στις 9:30 το βράδυ στο Rick. Την εκπομπή φέρνει κοντά σας το εκπαιδευτικό πρόγραμμα Dixan για λαμπρό μέλλον. Το Dixan επιχορηγεί πρόγραμμα ενεργειών με στόχο την εκπαίδευση των παιδιών για τη διατήρηση των φυσικών μας πόρων. Dixan για λαμπρό μέλλον.
ήρθε η ώρα να δούμε λίγο Πάλιωμα. Πριν πάμε στο Πάλιωμα όμως να παρουσιάσουμε λίγο τους μουσικούς και το συγκρότημα, το χορευτικό όπως από τη νέα γενιά. Θα μας βοηθήσει ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης μας, καλώς ορίσατε και πάλι. Εξαιρετικό και η τατσά και το δρεπάνι, μπράβο. Εξαιρετικές χορογραφίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να παρουσιάσουμε τους μουσικούς μας. Στο τραγούδι ήταν ο Μιχάλης Ονουφρίου, ο Σωτήρης ο Χάρπας, ο Χριστάκης, η Δάφνη Θεοχάρους, στο ακορτιόν ο Θέος Παπαδόπουλος, η Βάσο Βασιλείου στο Λαούτο που είναι και μουσικό υπεύθυνος του συγκροτήματος μας, στο βιολίνο ο Φάνος ο Παπαμιχαήλ και στο ταμπουτσάν ο Τάκης ο Κωνσταντίνου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάτι έλεγες, Κούλη. Εγώ θέλω να δω Πάλιωμα. Πάλιωμα έτσι άγρια. Πώς θέλω να αρκέψουμε. Χαηλή και Ηλίας. Ένα με να βάλουμε, ένα νέο, ένα παλαιότερο. Άντε, ελάτε πάνω, ευκείτε πάνω να σας δούμε λίγο. Και που να ευκείτε πάνω πρέπει να πούμε. Αυκεί ένας περκαλός. Άντε, περκαλέ. Θα καλοπεράσεις. Γιατί πας τουν το τσάτισμαν εν και σκαμπάζεις πλά, συν εν και σκαμπάζεις πλά. Στις τηλεοράσεις Έναρτε μικρός του μου καλά σύστηνο σου μια αμπουλάγια λόγου σου να πια σεις για λόγου σου να πιάσεις. Συνεχίσουμε κι όποιον για θέλεις ρωτά. Έτσι αμπούλα που μου λαλείς να σε πάρει πρώτα, να σε πάρει πρώτα. Και εξίασες τόμος ξέρεις πάνω στην άμπουλα πως είμαι νοσοκόμος, πως είμαι νοσοκόμος. Σου πω, μπορεί και να σε βλάψουν, μπορεί και να σε βλάψουν. Να σι άλλου τσάχαμε για να σε περιδάψουν, για να σε περιδάψουν. Καηλή αρρώστουν να ιατρεύκω και πέσεν το κισμέτι σου μη τα σου να μπερτεύκω. Κι ως το πρωί να μασες να σε πειλάτε να σε πειλάτε.
χαίρεσαι, έχεις ωραία καλή, έχεις ωραία καλή. Και σας του ρε ηλία μου να σε ιατρέψουνα, να σε ιατρέψουνα. Δύο του μια παραντζέγια μπέρκιμο να την πιάσει. Να του βάλω συν τώρα να ήσυχα, συν τώρα να ήσυχα. Τούτον να μεν το ξαναπείς, γιατί είναι η αφορμή μου, γιατί είναι η αφορμή μου. Εσύ σε πιάνει εμέναν το κορμί μου, εμέναν το κορμί. Η τραούκια μου δεν καλύπωψε και να φανούσει. Σαρτσάλοπετ σαν παλένα την τρύπου, συμπαλένα την τρύπου. Η τραούδια σου πουν καλή, με σένε να μπερδέψω, με σένε να μπερδέψω. Έτσι η γλιτώνει σίγουρα, θα σου την παταλέψω, θα σου την παταλέψω. Παταλεύκει καηδίεν όπως το γρουσάφι. Εμπελέτα πας στα στήθη μου, εμπράμαν που το γράφει, εμπράμαν που το γράφει. Κάψαν οι μηχανά και θέλουν... Δεν και σβήνουν άμα ανάψουν το θέμα. Λοιπόν, συνεχίζουμε, πάμε με τραγούδι. Βρε κακό είναι τα μπόβατες και τρέχεις δείξω πίσω σαν τον πελός. Βρε το νου σου, κάνει πιο νου σου, έρχεται και σου βρέζεις κακό. Άισε κι όλα σου να πάει σαν άθεμα, ήρθα γενέτσες άλλες μες στον πορκό. Πέρα μια στρόφα, όχι του ρόπα, άλλο πως άντρα που και σου την κακό. Τον ακαρόν αν με δεις, να έρχομαι σύνοπλα σου. Και μου γιατί κόρη καλού, ούλον και πέλετας αλλού, και κλωθεί στα βρουλιά σου. Αν και στον άκουν είναι καιρός, και πως σου είναι τα κάμνης, νίσκιστε για μου λωτή, καραμουτσόνι και σιφτή, διάντη στη στράτα λάμνη. Βρέσεις κακό είναι τα πόπατες και τρέχεις δείξω πίσω σαν το πελός. Βρε το νου σου, κάνει πιο νου σου, έρχεται και σου νι βρέσεις κακό. Άι στην κιόλα σου να πάει στα νάθεμα, ήρθα γενέτσες άλλες μες στον κορκό. Γέλα μια στρόφα, όχι του ρόπα, άλλο πως άντρα που και σου νι κακό. Και τούτα τα γυνάδια σου, εντζαπικές μου κάνει, βρούζω πιο νουλα το τσερί και την καρδιά μου τη γερή έκαμε στην αρβάλη. Έχεις με για απορρίψιμιον και με λυπάς ενάκον, τους λασκουρές του χαιρετάς, χορεύτησάς σε πετάς
σαν το πεζούνι ντάστο. Βρέσεις κακό είναι τα πόπατες και τρέχεις δείξω πίσω σαν το πελόν. Πρέπει το νου σου, κάνει πιο νου σου, περέκεντε σου νι βρέσεις κακό. Άι στην γιόλαλο σου να πάει σαν άθεμα, ήρθα γενέτσες άτες μες στον πορκό. Και έλα μια στρόφα, όχι σου ρόπα, άλλο πως αν ραμούνες σου κακό. Ρε Τσιρκάκο! Θα παίξουμε, να χορεύσουμε, όμως έχουμε ακόμα ένα μπαγιωμάν. Έχουμε... Τα νεαρά τα παιδιά. Και, κύριε Λάτσι, είσαι καλός, πας στο χορό. Πάμε και πας στο τσάτισμα να δούμε τώρα. Πάμε να δούμε να μου γίνεται. Όπως είσαι, δώσ' του. Τώρα που βράσε η μηχανή, στάρταρε, τέλειωσε. Άντε, μπράβο. Έπρεπε να το σκέφτεσουν, Λάτσιδα με για να'ρτεις. Σαν να είσαι άοπλος, πας στα βουνάντα, χτις πας στα βουνάντα. Θέλεις ψουμιά να φάεις, θέλεις ψουμιά να φάεις. Για να έρχεσαι εδώ μες στο ρίκ, βραβείο για να πια, αείς βραβείο για να πια. Είμαι μητσής στην Ραουκιάν, μάθε να παρετήσω, μάθε να παρετήσω. Και τα ψουμιά που μου λαλείς, ένα σου τα ταΐσω, ένα σου τα ταΐσω. Κώστα μου, να μου τα ταΐσεις, να μου τα ταΐσεις. Μα θέλω να κουριμέζε τσουίσκι να ποτίσει, τσουίσκι να ποτίσει. Πάω εγώ για ψουμνισμά και κάτι να πιάσω. Τα μπελοπούγια έχω τα λάτσινα σε γερά, σο λάτσινα σε γεράσω.
αυτά που λαλείς για μέναν είναι ξένα, για μέναν είναι ξένα. Και ξέρεις το κουμπάρε μου να παγορεμε, να παγορεμένα. Λαλούνα παγορεύσαν τα, μάχω να τα αγοράσω. Έλα στο σπίτι μου σου και εγώ ένα σε σα, σω και εγώ ένα σε σα. Με τούν την κρίση που έχουμε, θα κρατείς ριάλια, θα κρατείς ριάλια. Ξέρεις τα οικονομικά πω σε μαύρα χαλιά, πω σε μαύρα χαλιά. Η κρίση ούλους μας φακά, μάθαμε φάει πείνα. Γιατί θωρώ τα φτούθκια σου κάμνου για ζαλατή, ναν κάμνου για ζαλατίνα. Τα φτούθκια μου ρε Κώστα μου κάμνου για ζαλατίνα, κάμνου για ζαλατίνα. Και να σου φέρω τις γιορτές να τρώεις ένα μη, η νάνα τρώεις ένα μήνα. Ευχαριστούμε σας πολλά. Κύριε Γρίστακε. Πού είναι ο Γριστακό μας? Κύριε Γρίστακε. Περιμένουμε από σένα για να κλείσουμε, ξέρεις το. Εσύ να μας πεις, κύριε Γρίστακη. Πρώτα απ' όλα πισκιάβλη. Βάστε το για με γρίλια μου.
μου κάνει άλλος, ούτε θέλω να προβάρω. Αφού ξέρουμε και κάνουμε να προβάρουμε τα πισκεύλια άλλων πλασμάτων. Και πρέπει να πούμε ότι είναι εντυμένα από δέρμα φιδιού τα συγκεκριμένα, Σίγουρα, το έσημο, τούτο είναι παραδοσιακό έσημο. Τι το πισκεύλι γρίστα και κάμνει στο αηδόνι. Να σε χαιρούμαστε μαζί που πάπουν ως αγκόνι. Μπράβο Φιλίππου. Που παίζω το πισκεύλι μου και οι νεκροί ξυπνούσιν. Εμπράμαν από μυστήριο, ο πόσοι κημητήριο, τα μνήματα τσακρούσιν. Παναγία με πολύ ωραίο. Λοιπόν, μπράβο. Που πιάνω το πισκεύλι μου, την τραγουκιά να παίξω, βγάλω κουφάες άνεδρες που τε φουγιές τους έξω. Για να πιάνεις τα δέρματα. Για να πιάνεις τα δέρματα, να κάνεις τα πισκεύλια σου, λοιπόν. Όλα έχουν το σκοπό τους. Εδώ έχουμε ολοκληρώσει για σήμερα. Τελειώσαμε με τα ερωτικά, με τα παλιώματα. Χαρήκαμε τον κύριο Χρήστακο, τη νέα γενιά. Χαρήκαμε το συγκρότημα, το μουσικό σχήμα της νέας γενιάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ απόψε. Και τη μικρή Μαρία. Ναι, βέβαια. Ναι. Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλους. Να είστε καλά. Γεροί δυνατοί. να πεις της μάνας σου να κάνεις άλλη κόρη και εκείνη που κάμε τώρα να την παρολιώνει και εκείνη που κάμε τώρα να την παρολιώνει. Αγάπησα να κόζω η μαλλιώτο είναι εγώ σαν κλίμα με κλαδεύκουσιν και κλαδεύμα δεν έχω σαν κλίμα με κλαδεύκουσιν και κλαδεύμα δεν έχω. Να τα πονάρω στους ασύγκε πάλι να γιαννίσα.